Κύριε Στυλιανίδη, παρακολούθησα χθες τη συζήτηση στη Βουλή. Άκουσα και τον αρχηγό σας. Άκουσα και τον κύριο Τσίπρα. Και κατάλαβα ότι για τους πληστηριασμούς και εσείς θα τους επεκτείνατε την κάλυψη για την πρώτη κατοικία. Δεν τους επεκτείνατε βέβαια το Δεκέμβριο, αλλά τώρα θα τους επεκτείνατε, είπε ο κ. Σαμαράς. Για τη 13η σύνταξη, κάτω από 700 ευρώ, λέγανε, είπε ο κ. Σαμαράς, και εμείς θα τη δίναμε, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι πρέπει να δοθεί το 15, προς το 16 το έβλεπε. Συμφωνείτε και σε αυτό. Για τις μεταρρυθμίσεις, λέει, τι 70% που θα εφαρμόσει ο κ. Βαρουφάκης. Εμείς έχουμε εφαρμόσει μόλις το 63%. Άρα είστε και πιο πίσω εσείς από αυτά που προτείνει ο κ. Βαρουφάκης. Μόνο εκεί που υπάρχει μια διαφορά είναι στα κόκκινα δάνεια, όπου εσείς πήγατε και είπατε η τράπεζα με βάση τον κώδικα δεοντολογίας θα ρυθμίσει τα δάνεια, ενώ η κυβέρνηση του κ. Τσίπρα προτείνει να κατακρατήσουμε τα 11 δις που περίσσεψαν για να γίνει αυτή η ρύθμιση. Τώρα εκ των υστέρων τα βλέπετε αυτά? Όχι, υπάρχει μια διαφορά στη βάση της προσέγγισης των δύο πλευρών. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία έλεγε και συνεχίζει να λέει ότι κανείς δεν νιώθει ευχάριστα όταν κάνει κοινωνικές περικοπές, κανείς δεν νιώθει ευχάριστα όταν παίρνει αντιλαϊκά μέτρα και πρέπει να διορθωθούν αυτά. Αλλά για να διορθωθούν όμως, γιατί δεν τολμούσατε να πάτε να επεκτείνετε τη φορολογική βάση? Ένα λεπτό. Αυτά συμβαίνουν γιατί ζούμε μια έκτακτη κατάσταση η οποία πρέπει να αντιμετωπιστεί. Το μείζον είναι ο ισοσκελισμένος προϋπολογισμός ως βάση της διαπραγμάτευσης για την ελάφρυνση του χρέους και πρέπει να αποκατασταθούν με γρήγορο ρυθμό μόλις αυτό θα το επιτρέψει η οικονομία. Διότι αν βιαστούμε να κάνουμε κάτι και επιστρέψουμε εκεί που ήμασταν, τότε τεινάζουμε στον αέρα όλες τις θυσίες που έγιναν από τους Έλληνες στα ενδιάμεσα του. Τι να το κάνω εγώ όταν κερδίσεις όλο τον κόσμο, αλλά απολέσει την ψυχή αυτού? Ναι. Δηλαδή, όταν έχεις τους ανθρώπους να είναι στο πεζοδρόμιο πεσμένοι. Έχετε δίκιο. Και εγώ κοινωνιστής είμαι. Αλλά θέλω να σου πω το εξής: ότι αν καταρρεύσει το κράτος, η περίοδος επιστροφής στα βασικά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Το είδαμε στην Αργεντινή, για παράδειγμα. Αν όμως το κράτος καταφέρει να κρατηθεί, η ταχύτητα επιστροφής είναι σύντομη. Και εν πάση περιπτώσει, σε ορισμένες περιπτώσεις και η κριτική εσωτερικά που κάνουμε στη Νέα Δημοκρατία είναι ότι δημιουργήθηκε η αίσθηση από τον εγκλωβισμό σε μια νεοφιλελεύθερη ρητορική ορισμένων υπουργών ότι θα καθυστερήσει η επιστροφή. Πάντως, η βάση είναι σωστή. Ότι για να δώσουμε χρήματα, για να αποκαταστήσουμε αδικίες, για να σταθούμε στο πλευρό της κοινωνίας, θα πρέπει να έχουμε τα χρήματα. Αν τα χρήματα δεν τα έχουμε. Να έχουμε χρήματα για να δώσουμε στην κοινωνία. Αυτή είναι η συντηρητική προσέγγιση. Πάντως είναι μια νοικοκυρημένη προσέγγιση. Και ελέγχεται η αριστερά γιατί τάζει και δίνει από αυτά που δεν έχει. Ωστόσο, εσείς, κύριε Στυλιανίδη, από αυτά τα χρήματα που δεν είχαμε, πήρατε και δώσατε στους δανειστές. Αυτό είναι λογικό? Ακούστε, πήραμε. Πήρε 4,5% πλεόνασμα. Μια σειρά στρεβλώσεων. Και οι δαπάνες του ελληνικού δημοσίου ήταν τρελές όλα τα προηγούμενα χρόνια και ο τρόπος λειτουργίας, κατά τη γνώμη μου, ήταν άστοχος και μια σειρά από στρεβλώσεις υπήρχαν και μέσα στην αγορά. Διότι αποδείχθηκε τελικώς ότι η αγορά εκκινεί από κρατικοδία τους επιχειρηματίες και εκεί που έπρεπε πραγματικά να υπάρχει ένα νέο παραγωγικό μοντέλο δεν υπήρχε και έπρεπε αυτό να διορθωθεί. Εγώ δεν λέω ότι δεν έγιναν αστοχίες, έγιναν πολλές αστοχίες. Το είπατε αυτό και πέρασε σε κυβέρνηση, κύριε Στυλιανίδη, με τον κύριο Καραμανλή. Ναι. Για τη διαπλοκή και τους κρατικοδία, τους επιχειρηματίες. Προσπαθήσατε να πάρετε κάποια μέτρα και τα αφήσατε στη μέση. Δεν μας άφησαν τότε. Τι θα πει, όταν έχετε και το Καραμανλή και το Μαχαίρι. Καμία κυβέρνηση δεν πέφτει από τη διαπλοκή και από τους κρατικοδία τους. Συγγνώμη που σας διακόψα, αλλά είναι σοβαρό ζήτημα. Κάνατε πολύ καλά. Όταν το 2009 η Νέα Δημοκρατία προτίμησε τη γλώσσα της αλήθειας, τιμωρήθηκε με 11 μονάδες στο κεφάλι. Και μετά όταν βρεθήκαμε ενώπιον του αδιεξόδου. Όχι, να πάμε στο σήμερα, παρακαλώ πολύ. Είναι μεγάλη κουβέντα. Γιατί επειδή κάνατε μια συγκεκριμένη τοποθέτηση εισαγωγικά, κύριε Στυλιανίδη, και μας ρωτάει ο Πάνος. Και να σας πω και κάτι άλλο τώρα που είναι σημαντικό πάνω στο ερώτημα. Θα το συμπληρώσετε, παρακαλώ πολύ, γιατί μας ρωτάει ο Πάνος από τα Εμιράτα και χαιρετούμε το φίλο μας εκεί. Ρωτήστε, λέει τον κύριο Στυλιανίδη, αν κάθε κυβέρνηση ακολουθούσε τη γραμμή της προηγούμενης, γιατί να κάναμε τότε εκλογές? Αν μια κυβέρνηση δεσμεύει τη χώρα για τα επόμενα 50 χρόνια. Τι θα έπρεπε να γίνει, να μην αλλάξει? Όχι. Πρέπει να αλλάζει και οι κυβερνήσεις, πρέπει να αλλάζουν και αυτό τους κάνει να κάνουν για την αυτοκριτική τους τα κόμματα και να διορθώνονται. Αλλά θα σας πω κάτι, ότι παλαιότερα τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Η πολιτική κυριαρχούσε. Έβαζε τους κανόνες, έπαιρνε τις αποφάσεις. Σήμερα έχουμε ορισμένα διαφορετικά δεδομένα. Πρώτο δεδομένο είναι ότι υπάρχουν πολυεθνικές εταιρείες που είναι ισχυρότερες από τα κράτη, που μπορεί να παίξουν με τις εθνικές οικονομίες και να τις σύρουν πίσω τους, πίσω από τα δικά τους συμφέροντα. Δεύτερον, ότι οι αποφάσεις σε ένα μεγάλο ποσοστό, τουλάχιστον των μελών της Ευρωζώνης, έχουν εκχωρηθεί στο κέντρο των Βρυξελών.
Διότι εκεί έγινε ένα λάθος από το 2001. Εκεί δηλαδή προχωρήσαμε τότε κάνοντας ένα μεγάλο συμβιβασμό μεταξύ ευρωσκεπτικιστών και ευρωπαϊστών σε μια νομισματική ένωση, χωρίς όμως να δώσουμε τα αντίστοιχα εργαλεία της δημοσιονομικής, της τραπεζικής, της πολιτικής εν τέλει και οικονομικής ένωσης, με αποτέλεσμα όταν ήρθε η κρίση η Ευρώπη να φανεί ανώριμη να απαντήσει. Το αμερικανικό μοντέλο, το οποίο ήταν έξυπνο, κατάφερε τα προηγούμενα χρόνια να κάνει εξαγωγή της κρίσης και με τη Lehman Brothers και όταν έκοψε τα 4 δισεκατομμύρια πληθωριστικό δολάριο δια της Ελλάδος στην Ευρώπη. Και η Ευρώπη ήταν ανέτοιμη να απαντήσει. Θυμίζω 2-3 χαρακτηριστικά παραδείγματα. Δεν υπήρχαν ευρωπαϊκοί οίκοι αξιολόγησης να απαντήσουν στις ετοιμιγορίες των Αμερικανικών όταν υποβάθμιζαν τις οικονομίες των κρατών μελών. Δεν υπήρχε έτοιμος μηχανισμός στήριξης γιατί κανένας δεν είχε προβλέψει. Θα γίνει με κρατική παρέμβαση αυτό. Δηλαδή, αν η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει ένα οίκο αξιολόγησης, θα βγάλει την Ιταλία ότι δεν έχει χρέος. Θα σας πω το εξής. Δεν υπήρχαν ενιαίοι κανόνες, για να το θέσω διαφορετικά, που να υπολογίζονται τα στατιστικά στοιχεία των κρατών μελών. Άλλο σύστημα ακολουθούσε το ένα κράτος, άλλο το άλλο. Εμείς ακολουθούσαμε την πεπατημένη που την ακολουθούσε και η Γερμανία και στο τέλος βρεθήκαμε με ευθύνες και των ελληνικών κυβερνήσεων της εποχής να υπολογίζουμε εμείς την πρόβλεψη ελλείμματος 9% και να έρχεται η επόμενη κυβέρνηση να την κάνει 15,5% μέσα σε 2 μήνες και να την επαναφέρει στο 9% μέσα σε 7 μήνες. Δηλαδή αυτά όλα δείχνουν ότι δεν ήταν έτοιμο το ευρωπαϊκό οικοδόμημα, δεν είχε εμβαθύνει σωστά για να μπορεί να αντιμετωπίσει την κρίση που ήρθε. Αντιθέτως, η αμερικανική δομή και οικονομία ήταν έτοιμη. Γι' αυτό και είδατε ότι πτώχευσε την ίδια εποχή η Καλιφόρνια, αλλά δεν ακούστηκε ποτέ από την αμερικανική κυβέρνηση το ενδεχόμενο να πεταχθεί έξω από τις ΗΠΑ. Το Brexit όμως έπαιξε στην Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη ήταν ανέτοιμη και γιατί δεν είχε θα έλεγα ότι είχε αποκλήσεις κιόλας από το βασικό ιδεολόγημα που είχαν φανταστεί κάποτε οι θεμελιωτές της. Και αυτό δεν είναι ελληνικό λάθος μόνο. Η Ελλάδα έκανε αρκετά λάθη. Αλλά να δούμε και τα ευρωπαϊκά λάθη και να δούμε, αν θέλετε, και το έλλειμμα ηγεσίας που υπήρχε επί μακρόν στην Ευρώπη, όπου ο κάθε εθνικός ηγέτης λειτουργούσε πρώτα ως ηγέτης του κράτους του. Και θα σας πω κάτι. Εγώ ξέρετε ότι έχω μια επικοινωνία και μια δυνατότητα να αντιλαμβάνομαι τον γερμανικό τρόπο σκέψης και λόγω του ότι έζησα, εργάστηκα και σπούδασα και εκεί. Αλλά θα σας πω κάτι. Όταν ο Γιώζεφ Άκερμαν το 2010 ως πρόεδρος της Deutsche Bank και πρόεδρος Παγκόσμιας Ενώσεως Τραπεζών πρότεινε να μην μπούμε στο μνημόνιο, αλλά αφού είχε λάβει ρίσκο να αγοράσει το 54% του ελληνικού χρέους μαζί με τους Γάλλους, να δώσει στην ελληνική κυβέρνηση, πρότεινε 25 δις και να βάλει και η Ευρώπη άλλα 25 δις, να ενιοποιηθεί η αντιμετώπιση του Νότου, να μην στιγματιστεί η Ελλάδα, τότε η ελληνική κυβέρνηση δεν τόλμησε να διαπραγματευτεί, μιλώ για το 2010 για τον κύριο Παπανδρέου, και η γερμανική κυβέρνηση φοβούμενη τις τοπικές εκλογές, φοβούμενη τις τοπικές εκλογές και το εσωτερικό πολιτικό κόστος, δεν υιοθέτησε αυτή την λογική, αλλά πήγε σε μια άλλη λογική στην οποία αυτοπαγιδεύτηκε και η ίδια. Και δεν ξέρουμε και το επόμενο σταθμό.